Κυρίες και κύριοι, γεια σας και καλώς ήρθατε στο μοναδικό διαδικτυακό μηνιαίο δελτίο της Ομογένειας στην Αμερική. Σκοπός της τηλεοπτικής αυτής προσπάθειας να συνδέσει με μοναδικό τρόπο τους ομογενείς με την Ελλάδα, αλλά και να διαδώσει τον ελληνικό πολιτισμό και την ελληνική γλώσσα στα πέρατα της γης, όπου υπάρχουν Έλληνες. Στο σημερινό 7ο κατά σειρά δελτίο του Hellenic DNA θα δείτε κάτι διαφορετικό. Συνεντεύξεις από ομογενείς που τους συναντήσαμε εντός Ελλάδος. Ομογενείς από την Αυστραλία, την Αίγυπτο, τη Γερμανία και φυσικά την Αμερική. Οι Έλληνες που ζουν στο εξωτερικό, ως γνωστόν, είναι πολλοί και είναι παντού. Η καρδιά της Ελλάδος χτυπά δυνατά σε όλα τα μήκη και πλάτη του κόσμου και σκοπός μας είναι να καταγράφουμε τις δράσεις των Ελλήνων της Διασποράς με αποκλειστικές συνεντεύξεις ομογενών που μπορεί να δημιουργούν μακριά από την πατρίδα τους, αλλά έχουν μέσα τους πάντα και παντού την Ελλάδα. Μην ξεχνάτε πως όλα τα θέματα του κάθε επεισοδίου έχετε τη δυνατότητα να τα βλέπετε και μεμονωμένα στο website και στα social media του Hellenic DNA, μεταφρασμένα σε 2 γλώσσες, ελληνικά και αγγλικά. Δείτε στο σημερινό επεισόδιο τα εξής. Τηλεοπτικό διπορικό στην φιλόξενη Σύρο. Ο Έλληνο-Αμερικανός επενδυτής Πάνος Ξενοκώστας μιλά για την επόμενη ημέρα των αναγεννημένων ναυπηγείων στο νεόριο της Σύρου. Ο πρόεδρος της ελληνικής κοινότητας Μελβούρνης, Βασίλης Παπαστεργιάδης, από την πανέμορφη Βουλιαγμένη, μιλά στην κάμερα του Hellenic DNA για την Ελλάδα που λατρεύει, αλλά και για το 15όροφο ελληνικό κέντρο σύγχρονου πολιτισμού στην Αυστραλία, που έχει αναδειχθεί ως το μεγαλύτερο της ελληνικής διασποράς. Η Ελλάδα, η ομογένεια και ο απανταχού ελληνισμός είναι πιο φτωχός με τον πρόσφατο χαμό του φιλάνθρωπου Δημήτρη Καλοειδή, ενός μεγάλου ευεργέτη και ανθρώπου. Η σύζυγός του, Γεωργία Καλοειδή, σε ένα παλαιότερο ρεπορτάζ μας μιλάει για το σχολείο του Τίμιου Σταυρού στο Μπρούκλιν, που φέρει και το όνομά τους. Ένας διαχρονικός καλλιτέχνης από τη Σύρο, ο Μπάμπης Κουλούρας, που έχει ταξιδέψει πολλές φορές στη Νέα Υόρκη, αναφέρεται στην υπερβολική αγάπη των ομογενών για τον πολιτισμό, αλλά μας παρουσιάζει με τον πιο γλαφυρό τρόπο και το πανέμορφο νησί του. Στο διπορικό μας στη Σύρο συναντήσαμε έναν ακόμη Έλληνα ομογενή, τον επιχειρηματία Γιώργο Μανδυλαρά. Μας μιλάει για την αγαπημένη του Σύρο και για την Έλληνο-Αμερικανίδα γυναίκα του, η οποία ήταν και η αιτία που βρέθηκε στην Αμερική. Το Hellenic DNA, μετά από ένα 11ωρο ταξίδι από το λιμάνι του Πειραιά, φτάνει στην Αιγιάλη της Αμοργού και συναντά την Ειρήνη Γιαννακοπούλου, μια Ελληνοαμερικανίδα που σχεδιάζει 30 χρόνια μετά το απέραντο γαλάζιο του Λουκ Μπεσόν να δημιουργήσει μια νέα ταινία που θα προβάλλει ξανά το αγαπημένο της νησί στα πέρατα της γης. Ο διπορικός στην Αμοργό, ο Νικήτας Θεολογίτης, πρόεδρος του Συλλόγου Αμοργού και Νήσων, Σχοινούσα, Δονούσα, Ηρακλιά και Κουφονίσια, βρέθηκε στην γενέτειρά του με την οικογένειά του. Τον συναντήσαμε στην Αιγιάλη και μας άνοιξε την καρδιά του για την Αμοργό, την Ελλάδα και τον απανταχού ελληνισμό. Ο Ελληνοαμερικανός επιχειρηματίας Πάνος Ξενοκώστας, πρόεδρος και διευθύνων σύμβουλος της Onyx, είναι ο άνθρωπος που ανέλαβε να δώσει ξανά ζωή στο ναυπηγείο Νεόριο της Σύρου. Έλληνες και ξένοι πλειοκτήτες δείχνουν την εμπιστοσύνη τους στο ναυπηγείο, του οποίου ο στόχος για το 2020 είναι να πιάσει 120 με 150 πλοία, δίνοντας μια μεγάλη ανάσα στην τοπική κοινωνία με 500 θέσεις εργασίας και με πρόβλεψη οι θέσεις αυτές να ξεπεράσουν τις 1000 στο μέλλον. Ποιος είναι όμως ο Πάνος Ξενοκώστας που έβαλε ξανά στο χάρτη το έμπρακτο ενδιαφέρον των Αμερικανών για επενδύσεις στην Ελλάδα, ποια η σχέση του με την Έλληνο-Αμερικανική κοινότητα
και ποιο το μήνυμά τους στους Έλληνες ομογενείς επενδυτές? Θα τα μάθετε όλα ευθύς αμέσως στο θέμα που ακολουθεί, μιας και το Hellenic DNA βρέθηκε στην πανέμορφη Σύρο. Εγώ καταρχήν σπούδασα και τέλειωσα αεροναυπηγός, σχολή Κάρων, ήμουν Έλληνας αξιωματικός για λίγα χρόνια. Πήρα μέρος σε διάφορες ασκήσεις, νατοικές, είχα διάφορες μετακπαιδεύσεις, έκανα και τα μεταπτυχιακά μου στο IUKB, το Ελβετικό Πανεπιστήμιο. Στη συνέχεια κάποια στιγμή ήταν πολύ μικρός ο χώρος της αεροπορίας για να με χωρέσει. Είμαι γενικά ανήσυχος άνθρωπος, οπότε αποφάσισα να φύγω, να παραιτηθώ χωρίς σύνταξη. Μάλιστα πλήρωσα κιόλας για να φύγω, για να ξεκινήσω τις δικές μου επιχειρήσεις, όπως και έκανα. Ξεκίνησα στην Ελλάδα, ξεκίνησα να κάνω δουλειές στην περιοχή, στη Βόρεια Αφρική, Μέση Ανατολή. Συνεργαζόμουν πάρα πολύ με αμερικάνικες εταιρείες στον τομέα της τεχνολογίας και γενικά από ένα σημείο και μετά με τράβηξε πάρα πολύ ο τομέας των προβληματικών επιχειρήσεων, δηλαδή κάτι που είναι προβληματικό, πώς το φτιάχνουμε. Επειδή είχα πολύ στενές συνεργασίες λοιπόν με την Αμερική, από ένα σημείο και μετά ήταν μονόδρομος να μετακομίσω και εκεί με την οικογένειά μου, με τη γυναίκα μου και τα 4 παιδιά μας. Επιλέξαμε τη Νέα Υόρκη γιατί είναι για όσους δεν το ξέρουν, είναι εκεί που γίνονται όλα. Αν πετύχεις, λένε, στη Νέα Υόρκη, μπορείς να πετύχεις παντού. Εδώ θα βάλω μια παρένθεση. Εγώ πιστεύω ότι αν πετύχεις στην Ελλάδα, μπορείς να πετύχεις παντού. Είναι πολύ πιο απλά στη Νέα Υόρκη τελικά από την Ελλάδα. Στη Νέα Υόρκη, λοιπόν, έγινε η επιλογή γιατί εκεί είναι οι επενδυτικοί οργανισμοί, εκεί είναι αυτό που χρειάζεται ένας επιχειρηματής για να αναπτυχθεί, την καύσιμο ύλη που είναι το χρήμα. Βέβαια, στη Νέα Υόρκη, αυτό ήταν το πρώτο κίνητρο, βρήκα μια πολύ μεγάλη ομογένεια. Η Εκκλησία στηρίζει τον ελληνισμό στην Αμερική. Η Εκκλησία στήριξε την Ελλάδα ακόμα και μέσα από τα κρυφά σχολιά, μέσα από την ιστορία της, να μπορεί να υπάρξει ακόμα και η γλώσσα. Καθημερινά κάνει ένα τεράστιο κοινωνικό έργο και στο οποίο όλοι πρέπει να βοηθούμε. Είναι μέσα στο DNA μας, εξού και η εκπομπή σας, να κάνουμε πράγματα στον τόπο στον οποίο καταγόμαστε ή έχουμε γεννηθεί. Η σκέψη συγκεκριμένα για το κομμάτι των ναυπηγείων, αυτό που είμαστε εδώ σήμερα στο Νεόριο, γεννήθηκε πριν περίπου 2 χρόνια και ήταν ένας συνδυασμός πραγμάτων με κύριο συστατικό τη συνάντηση που είχα με ανθρώπους που εκπροσωπούσαν την εταιρεία η οποία ήταν σε μια διαδικασία πτώχευσης, τους εργαζόμενους οι οποίοι ήρθαν και με βρήκαν και μιλήσαμε, και το πρόβλημα που υπήρχε, ένα τεράστιο πρόβλημα που θα έλεγα ότι είναι σε όλο το μήκος και πλάτος των ναυπηγείων της Ελλάδας αυτή τη στιγμή, εκτός από πολύ λίγες εξαιρέσεις, ότι τα ναυπηγεία δεν δουλεύαν, τα ναυπηγεία ήταν μη ανταγωνιστικά και απ' την άλλη ο κόσμος εδώ, οι εργαζόμενοι, ήταν περίπου 2 χρόνια, φτάναν και 2 χρόνια απλήρωτοι. Το ναυπηγείο ήταν περίπου 1 χρόνο κλειστό, 1,5 χρόνο κλειστό, ενώ τα τελευταία 5 χρόνια υπολειτουργούσε. Αυτό ήταν το πρόβλημα και από την άλλη μέσα από το πρόβλημα υπήρχε μια μεγάλη ευκαιρία να κάνουμε το πρόβλημα πρόκληση και την πρόκληση πάνω να βρούμε λύσεις και να μπορέσουμε κάτι το οποίο τα τελευταία 30-40 χρόνια δεν λειτουργεί ανταγωνιστικά, κάτι το οποίο αποτελεί μάλλον πρόβλημα για την ελληνική οικονομία και τις τοπικές κοινωνίες, να βρούμε μέσα από αυτό την επόμενη μέρα του ένα καινούριο όραμα που θα έδινε ξανά στα μάτια όλων των ανθρώπων την ελπίδα και απ' την άλλη ρεαλιστικά και πάνω με ρεαλιστικούς τρόπους και αντικρίζοντας την αλήθεια και την πραγματικότητα, να χτίσουμε κάτι το οποίο τα επόμενα 30-40 χρόνια και τα επόμενα 2-3 χρόνια να μπορεί να γίνει ένας πυλώνας ανάπτυξης και ευημερίας καταρχήν για τον άνθρωπο, γιατί αν δεν ξεκινάει από τον άνθρωπο δεν μπορεί να καταλήξει πουθενά αλλού. Και επιπλέον, αφού καταλήξει για τον άνθρωπο, να καταλήξει για τους επενδυτές μας, για εμένα τον ίδιο ως επενδυτή, αλλά κυρίως ως ένας άνθρωπος ο οποίος έχει πέσει η ευθύνη, η τελική ευθύνη, αυτό το πράγμα να λειτουργήσει και να λειτουργήσει σωστά. Να μην επαναληφθούν λάθη του παρελθόντος και να μπορέσει να έχει αυτό που λέμε αειφορία. Για να γίνει η αλλαγή που όλοι θέλουν και κουβεντιάζουν μέσα στην Ελλάδα, πρέπει να γίνουν αλλαγές. Και για να γίνουν αλλαγές, πρέπει να έρθουν και άνθρωποι από το εξωτερικό, Έλληνες ομογενείς, εδώ και να επενδύσουν και να τολμήσουν. Δεν θα πρέπει να κρίνουν ή να παίρνουν αποφάσεις
για επενδύσεις στην Ελλάδα, για τα πράγματα που γίνονται στην Ελλάδα, με βάση αυτά που έχουν δει ή βλέπουμε στην Αμερική. Ο κάθε τόπος έχει διαφορετικά θετικά, διαφορετικά αρνητικά. Πρέπει να ξεχάσουν όλα αυτά που ξέρουν και να έρθουν εδώ με ανοιχτό μυαλό, να βρουν τους ανθρώπους που θα συνεργαστούν, το όραμα και να το δούνε μακροπρόθεσμα. Μην το δούνε ούτε βραχυπρόθεσμα ούτε μεσοπρόθεσμα. Όπως επίσης να απαλείψουν μέσα από τα ισόψυχά τους αυτό που λέμε country risk. Η Ελλάδα πέρασε από πάρα πολύ δύσκολα, πέρασε από πτώχευση επί της ουσίας, δεν βγήκε από την Ευρωπαϊκή Ένωση, δεν κινδύνευσε ούτε μία στιγμή εν της πράγμαση, όχι πώς μπορούν να μεγεθυνθούν τα προβλήματα μέσα από τα μίντια ή μέσα από κακόβουλους. Οπότε δεν υπάρχει θέμα country risk και αυτό πρέπει να το βγάλουν από μέσα τους. Πρέπει όλοι να πάρουν την απόφαση να το κάνουν, γιατί εδώ η Ελλάδα είναι ένας ευλογημένος τόπος. Έχει καταρχήν ανθρώπους οι οποίοι είναι πολύ εργατικοί, είναι φιλότιμοι, είναι γνώστες, έχουν υψηλή εξειδίκευση. Είμαστε γεωπολιτικά ή αν θες και γεωγραφικά σαν Ελλάδα στο καλύτερο σημείο της Ευρώπης, στο καλύτερο σημείο της Μέσης Ανατολής, στο καλύτερο σημείο της Μέσης Αφρικής. Είμαστε στη μέση που συμβαίνουν όλα. Θα έλεγα ότι πρέπει να το πάρουν απόφαση πραγματικά και να κάνουν αυτό που κάναν πάντα οι Αμερικάνοι, οι γηγενείς. Η Αμερική έγινε η Αμερική γιατί δεν στάθηκε ποτέ μες στην Αμερική. Ήταν οι πρώτοι εξευρετές, οι πρώτοι τολμηροί που τόλμησαν να κάνουν επενδύσεις και να αναπτυχθούν σε χώρες πολύ πιο δύσκολες από την Ελλάδα. Μην πω για την Αφρική, για τη Μέση Ανατολή, μην πω χώρες πολύ δύσκολες. Άρα η Ελλάδα μάλλον μοιάζει παράδεισος δίπλα σε αυτές τις χώρες. Οπότε το μόνο που θα πρέπει, που του συστήνω εγώ ανεπιφύλακτα, είναι με το σωστό βήμα και πλάνο πρέπει να κάνουν αυτό το βήμα, γιατί η γέφυρα μεταξύ Αμερικής και Ελλάδας μπορεί να γεννήσει ένα νέο Ισραήλ στην περιοχή, που σημαίνει καινοτομία, σημαίνει τεχνολογία, σημαίνει ευημερία. Και για να γίνει αυτή η γέφυρα, ο μοναδικός θετικός κρίκος, ισχυρός θετικός κρίκος μεταξύ Ελλάδας και Αμερικής είναι η ομογένειά της. Καταρχήν, μπράβο σου, γιατί βρέθηκες στη Σύρο. Μπράβο σου, γιατί γενικά κυνηγώντας να το κάνεις αυτό, είμαι βέβαιος ότι όπως και στη δική μου την περίπτωση δεν έχουμε εύκολα προγράμματα. Στεναχωριέμαι για αυτό που το λέω, αλλά μπράβο σου, γιατί τελικά αυτό που χρειάζεται, το βήμα μας το δίνεις και το χρειάζεται η διασπορά και το χρειάζεται ο ελληνισμός να μάθει αυτές τις μικρές ιστορίες που μπορούν να εμπνεύσουν κάποιους. Εύχομαι κάθε επιτυχία και από εδώ λέω ότι θα στηρίξουμε την προσπάθειά σου και προσωπικά και εταιρικά, αλλά από εκεί πέρα και με οποιονδήποτε μπορούμε να συνομιλήσουμε, γιατί χρειαζόμαστε τέτοια βήματα. Ο Βασίλης Παπαστεργιάδης, ο δραστήριος πρόεδρος της ελληνικής κοινότητας της Μελβούρνης, όπου ζουν 300.000 Έλληνες, μας διηγείται πώς κατάφερε από το 2008 που ηγείται της κοινότητας να συσπυρώνει τους Έλληνες της Διασποράς στη Μελβούρνη. Σε αυτόν τον ομογενή από την Καστοριά που αφιερώνει αμέτρητες εργατοώρες στην κοινότητα, αποδίδουν πολύ την σημερινή δυναμική εικόνα της ομογένειας στην Αυστραλία. Τον συναντήσαμε κοντά στο σπίτι του στην Βουλιαγμένη, στην Αθήνα. Τι ζήτησε από το Hellenic DNA που παρακολουθεί ανελιπώς εδώ και 6 μήνες? Να ανοίξει την ομπρέλα του και να φιλοξενήσει Έλληνες που ζουν σε όλα τα μήκη και πλάτη του πλανήτη. Κύριε Παπαστεργιάδη, μήνυμα ελήφθη. Το σκεφτόμαστε σοβαρά. Παρόλο που γεννήθηκα στην Αυστραλία, με βρήκατε εδώ στη Βουλιαγμένη. Αλλά αισθάνομαι περισσότερο σπίτι εδώ παρά στην Αυστραλία. Οι γονείς μου από Ελλάδα, Καστοριά και Κοζάνη, αλλά η γιαγιά μου από της μητέρας μου της πλευράς, Μικρασία, Πόντια, Τραπεζούντα, ήρθαν σε μια ξένη χώρα με μια βαλίτσα και όπως είπε ο πατέρας μου στην νοσοκόματο πριν λίγο καιρό, αυτή η βαλίτσα ήταν άδεια. Είμαστε πάρα πολύ ευτυχισμένοι που είχαμε τέτοιους γονείς από μια πατρίδα που πιστεύει στην εκμάθηση, στην εκπαίδευση και στον πολιτισμό. Εγώ και ο αδερφός μου γεννηθήκαμε στη Μελβούρνη, μεγαλώσαμε εκεί, σπουδάσαμε εκεί. Ο αδερφός μου με υποτροφία στο Πανεπιστήμιο του Cambridge. Εγώ συνέχισα στο Πανεπιστήμιο στη Μελβούρνη, τελειώνοντας νομική και ανοίγοντας κι εγώ ένα γραφείο όπου για τώρα περίπου 30 χρόνια συνεχίζω με αυτό το επάγγελμα και έχω περίπου τώρα 700 υπάλληλους στο νομικό γραφείο μου. Η μεγάλη αγάπη μου προς την ομογένεια ξεκίνησε πριν περίπου 12 με 15 χρόνια. Δεν ήταν τυχαίο. Είναι επειδή μεγάλωσα σε μια οικογένεια
όπου υπάρχει αγάπη προς την εκπαίδευση και τον πολιτισμό. Προχώρησα με την ελληνική κοινότητα Μερβούνης, είναι τώρα 12 χρόνια συνεχώς ως πρόεδρος, με μια σημαντική ομάδα δίπλα μου, διότι ό,τι κάνουμε το κάνουμε συλλογικά. Πριν 4 χρόνια χτίσαμε το 15άροφο πολιτιστικό μας κέντρο. Περνάν άνω από 15.000 κόσμος κάθε εβδομάδα από αυτό το κτίριο. Είναι το κέντρο των Ελλήνων στην Αυστραλία. 2 είναι τα μεγάλα events στη Μερβούνη. Το πρώτο είναι το Φεστιβάλ Αντίποδες, που κλείνουμε το κέντρο της Μερβούνης, 200.000 κόσμο, βάφουμε το κέντρο μπλε και άσπρο. Το δεύτερο μεγάλο event είναι το Φεστιβάλ Κινηματογράφου, 15.000 κόσμος, σε 2 εβδομάδες, 30 διαφορετικές ταινίες, απίστευτο φεστιβάλ. Για μένα η γλώσσα είναι το κλειδί στον πολιτισμό μας. Αν δεν έχουμε γλώσσα, τότε θα έχουμε χάσει όλα. Και γι' αυτό γίνεται ένας πόλεμος στην Αυστραλία και στην κοινότητα Μερβούνης για να διατηρήσουμε τη γλώσσα μας. Και τώρα πριν λίγο ανακοίνωσε ο Πρωθυπουργός $5 εκατομμύρια προς την κοινότητά μας να ανοίξουμε μια έδρα στο Πανεπιστήμιο της Μερβούνης για 3η βάθμια εκπαίδευση. Η θέση μας είναι ότι πρέπει να υπάρχει ψήφος στην ομογένεια. Είναι απαράδεκτο ότι η Ελλάδα γέννησε τη δημοκρατία και αυτή τη στιγμή δεν το εφαρμόζει με τους πολίτες της παγκοσμίως. Τώρα ψήφο για την ομογένεια. Όπως ξέρουμε, το Hellenic Day Night ξεκίνησε στις ΗΠΑ, αλλά αυτό δεν φτάνει για μας. Πρέπει να απλωθεί παγκοσμίως, διότι εμείς οι Έλληνες είμαστε παντού με το ίδιο αίμα, το ίδιο Day and Night, και περιμένουμε το Hellenic Day Night μέσα σε ένα πάρα πολύ μικρό χρονικό διάστημα να είναι παντού και να μας αγκαλιάσει όλους. Ένας μεγάλος ευεργέτης και άνθρωπος, ο Δημήτρης Καλοειδής, έφυγε πριν από μερικές μέρες, αφήνοντας στην Ελλάδα την ομογένεια και τον απανταχού ελληνισμό φτωχότερο. Η ιστορία του επιχειρηματία Δημήτρη Καλοειδή έχει την γοητεία του αμερικανικού ονείρου. Το 1955, στα 21 του χρόνια, άφησε την πέτρινα Λακωνίας και επιβιβάστηκε στο πλοίο Ολυμπία. Μετά από ταξίδι 10 ημερών, έφτασε στη Νέα Υόρκη, όπου με κόπο, αγώνα και σκληρή δουλειά κατάφερε μακριά από την πατρίδα του πολλά να γίνει ένας από τους μεγαλύτερους εστιατόρες της Νέας Υόρκης και συνάμα συνδιοκτήτης του φημισμένου Terrace on the Park στο Flushing και να κατασκευάσει το ξενοδοχείο Μιστράς Grand Palace Resort and Spa στο Μιστρά, αλλάζοντας τα πάντα στο χώρο της διαμονής της πάρτι. Όμως ο λόγος που ο ίδιος και η σύζυγός του, Γεωργία, έχουν ξεχωριστή θέση στην ελληνική ομογένεια δεν είναι μόνο η επιτυχημένη πορεία τους ως επιχειρηματιών, αλλά και η ανιδιοτελής προσφορά τους στην Ελλάδα και την ελληνική κοινότητα. Δεν αποκτήσανε δικά τους παιδιά, αλλά παιδιά τους ήταν όλα τα παιδιά της ομογένειας που είχαν ανάγκη. Στην εκτενή λίστα με τις ευεργεσίες τους συμπεριλαμβάνονται μεταξύ άλλων η ίδρυση του Ελληνοαμερικανικού Σχολείου στο Bay Ridge του Brooklyn, Δημήτριος and Γεωργία Καλοειδής. Εκεί του συνάντησε η κάμερα του Hellenic DNA πριν από 6 περίπου μήνες. Σήμερα είμαι ιδιαίτερα συγκινημένη, διότι έδωσαν το δαχτυλίδι στους αποφύτους του σχολείου της χρονιάς αυτής, από το σχολείο του Τιμίου Σταυρού που φέρει το όνομά μας. Ο Γιώργος Ορθοδόξου προσέγγισε τον Δημήτρη και του είπε ότι Δημήτρη, το σχολείο του Τιμίου Σταυρού θα κλείσει εάν δεν βρεθεί κάποιος να πληρώσει το χρέος του σχολείου. Μετά από αυτά που άκουσε ο Δημήτρης, ήρθε προφανώς, δεν αρνήθηκε, διότι ως συνήθως ο Δημήτρης όταν ξέρει ότι υπάρχει ανάγκη βοηθάει όσο μπορεί και όπου μπορεί. Είχαμε ένα πρόβλημα με το Lingo Savings and Loans because they couldn't pay the interest και επειδή γνωρίζω τον Καλοειδή κάπου τώρα 52 χρόνια, αδερφικοί φίλοι, πήγα και τον παρακάλεσα και άρχισε και μας έδινε 100.000 το χρόνο, τα οποία δεν ήταν αρκετά να πληρώσουμε το interest. Και μετά μας είπε, καλέστε σε ένα συμβούλιο κάτω στην εκκλησία και το καλέσαμε κάτω και είπαν ότι ό,τι βάλει ένας θα τα βάλει αυτό στα διπλά. Και μαζέψαμε τα λεφτά και σχίσαμε το mortgage. Αυτό το Jimmy Καλοειδή. Η Ελλάδα για μένα είναι ό,τι πολυτιμότερο έχω μέσα στη ζωή μου. Είναι η ιδέα, είναι τα πάντα για μένα και προσπαθώ όπου βρίσκομαι και σταθώ να διατηρήσω τα ελληνικά ήθη και έθιμα, την ελληνική γλώσσα και την Ορθοδοξία. Διότι ελληνισμός και Ορθοδοξία είναι συνυφασμένα και δεν πρέπει να ξεχωρίζουμε το ένα από το άλλο.
η Ελλάδα και η Κύπρος για μένα είναι μια ιδέα και όσο ζω θα προσπαθώ. Θέλω να ευχηθώ τα καλύτερα στην καινούργια ιστιοσελίδα, το Hellenic DNA, και να είναι καλοτάξιδο και να συνεχίσει για πολλά χρόνια. Διότι είμαι βεβαία ότι θα κάνουν πάρα πολύ καλή δουλειά προβάλλοντας τον ελληνισμό και την Ορθοδοξία. Νικήτας Θεολογίτης, πρόεδρος στον Σύλλογο Αμοργού Νέας Υόρκης, με πολυετή προσφορά στο αγαπημένο του νησί, αλλά και στην Ομογένεια. Ο Νικήτας Θεολογίτης είναι διευθυντής ξενοδοχείου στο Μανχάταν και τον ελεύθερο του χρόνο τον αφιερώνει στον Σύλλογο Αμοργού και Νήσων. Ένας Έλληνας που εργάζεται αθόρυβα για την διατήρηση της ελληνικής γλώσσας, των παραδόσεων και των εθήμων. Τον συναντήσαμε στην Αιγιάλη, στο μαγικό χωριό της Αμοργού, που είναι και το δεύτερο λιμάνι του νησιού. Για το μέλλον της Ομογένειας ανέφερε πως εξαρτάται από την οικογένεια, τους συλλόγους και τις κοινότητες. Αλλά για να είμαστε ειλικρινείς, δεν τον ακούσαμε υπερβολικά αισιόδοξο. Μείνετε μαζί μας και δείτε το ρεπορτάζ από την Αιγιάλη της Αμοργού. Καλώς ορίσατε στην πανέμορφη Αμοργό, το Hellenic DNA. Μας κάνατε μεγάλη τιμή που ήρθατε εδώ σε εμάς, σε αυτό το διαμάντι, να το πούμε έτσι, των Κυκλάδων. Είμαι πρόεδρος του Συλλόγου Αμοργός Foundation Νέας Υόρκης. Οι Αμοργιανοί έχουν ένα σύλλογο, το Αμοργός Foundation, με έδρα του στην Αστόρια. Έχουμε πάρει και ένα σπίτι ιδιόκτητο, είναι στο 23 Avenue και 26. Τα μέλη, είμαστε γύρω στα 85 με 90 μέλη και είναι από όλα τα νησάκια. Είναι από την Αμοργό, είναι από τη Δονούσα, από τη Σκηνούσα, από την Ηρακλιά και από το Κοφονήσια. Είμαι στα ξενοδοχεία, είμαι manager, έχουμε οικοδομικές εργασίες που φτιάχνουμε πάλι ξενοδοχεία με τον κύριο Καβαλά. Δόξα τω Θεώ, όλα πήγανε καλά. Η οικογένειά μου είναι μαζί μου όλοι, είμαστε 4 άτομα. Είναι η γυναίκα μου και τα 2 μου τα αγόρια. Είμαστε όλοι μαζί εδώ πέρα, ερχόμαστε κάθε καλοκαίρι. Το θέλουμε, το χρειαζόμαστε, να μπορούμε να φορτώσουμε τις μπαταρίες μας, να γυρίσουμε πάλι πίσω στον αγώνα μας. Η Ελλάδα για μένα είναι το Α και το Ω. Είναι η ζωή μου. Πιστεύω ότι αν δεν είχαν έρθει συγκυρίες έτσι, δεν θα είχα φύγει ποτέ από την Ελλάδα και ούτε το επιδίωξα να φύγω. Έτυχε και έφυγα. Δόξα τω Θεώ. Και στη Νέα Υόρκη καλά τα κατάφερα, μια χαρά είμαστε. Αλλά η Ελλάδα για μένα είναι θέμα επιβίωσης. Και γι' αυτό, εκτός το ότι ζω στη Νέα Υόρκη και δουλεύω, ασχολούμαι και με τα κοινά. Όπως σας είπα, είμαι και πρόεδρος του Συλλόγου Αμοργός. Ήμουνα χρόνια, τουλάχιστον 20 χρόνια, γραμματέας στο Σύλλογο. Τώρα ανάλαβα την Προεδρία. Βοηθάω τις εκκλησίες. Είμαι στην Αγία Ειρήνη τη Χρυσοβαλάντου, επίτροπος εκεί πέρα και γραμματέας. Και βοηθάω και τον Άγιο Δημήτριο. Όπου με χρειάζονται, τρέχω και βοηθάω. Μόνο και μόνο για να μπορέσουμε να κρατήσουμε τις εκκλησίες μας, τα ήθη και τα έθιμά μας ζωντανά. Και να τα παραδώσουμε. Αυτή είναι η κληρονομιά μας. Εμείς πρέπει να την παραδώσουμε κάπου αλλού. Δυστυχώς και στην Ομογένεια, από ό,τι ξέρετε και γνωρίζετε φυσικά, είναι λίγα τα άτομα που τρέχουν για τα κοινά. Όλοι μαζί μπορούμε. Μπορούμε να φτιάξουμε κάτι όμορφο. Γιατί όχι. Οι συλλόγοι μας έχουν πρόβλημα με τους νέους. Οι νέοι εξαφανίζονται. Έχουν δικαιολογία. Έχουμε δουλειές. Όλοι είχαμε δουλειές. Και εγώ έχω δουλειές. Δεν με ταΐζει ο σύλλογος. Ούτε η εκκλησία με ταΐζει. Αλλά είναι θέμα επιβίωσης. Άμα τα εγκαταλείψω και αρχίζει ο σύλλογος και κλείνει, άμα εγκαταλείψουμε τις εκκλησίες και κλείνουν, τι κάναμε. Η ελληνική γλώσσα πρέπει να κρατηθεί από τους ίδιους εμάς, πρωτίστως, από τους γονείς. Πρέπει εμείς στο σπίτι να μιλάμε. Και μετά φυσικά πρέπει να κρατάμε και τα σχολεία μας. Δυστυχώς, το ένα πίσω από το άλλο τα σχολεία έχουν πρόβλημα, κλείνουνε δυστυχώς. Το μόνο που έχει παραμείνει ζωντανό και καλό είναι ο Άγιος Δημήτριος, που όπως ξέρετε υπάρχει και γυμνάσιο και λύκειο. Τα παιδιά πρέπει να επιβάλλεται να πηγαίνουν στα ελληνικά σχολεία. Χάσαμε τη γλώσσα μας. Τα χάσαμε όλα. Γλώσσα, θρησκεία. Άπαξ και τα χάσουμε αυτά, είμαστε τελειωμένοι σαν λαός. Εγώ πιστεύω ότι η Ομογένεια πρέπει να ψηφίζει. Πρέπει να έχει γνώμη στα ελληνικά δρόμενα.
Γιατί, όπως σας είπα, όλοι αγαπάμε την Ελλάδα, όλοι νοιαζόμαστε για την Ελλάδα και πρέπει να έχουμε γνώμη για την Ελλάδα. Πρέπει επιτέλους να καταλάβουν ότι και εμείς είμαστε Έλληνες, απλά έτυχε και ζούμε εκεί πέρα. Αυτό δεν σημαίνει ότι πρέπει να μας έχουν στο περιθώριο. Πρέπει και εμείς να έχουμε τη γνώμη μας και να μπορούμε να συμβάλλουμε στα ελληνικά δρόμενα. Συνεχίζουμε το διπορικό στα νησιά των Κυκλάδων με τον Μπάμπη Κουλούρα. Έναν εξαιρετικό διαχρονικό καλλιτέχνη που ζει στην Σύρο, αλλά ταξιδεύει συχνά στην Αμερική για να μεταλαμπαδεύσει τον σύγχρονο ελληνικό πολιτισμό στην ομογένειά μας, ο οποίος μας παρουσιάζει την μαγική Σύρο με τον δικό του γλαφυρό τρόπο. Παρακολουθώντας τα επεισόδια του Hellenic DNA, γνωρίζει ό,τι συμβαίνει στην ομογένεια της Αμερικής μέσω της πλατφόρμας μας, όπως αναφέρει ο ίδιος. Είναι η σύγχρονη τεχνολογία που έχει κάνει την διαφορά στην σημερινή εποχή, καθώς έχει φέρει όλους τους Έλληνες και φιλέλληνες που ζουν εκτός και εντός των τυχών πιο κοντά, και αυτό είναι πραγματικά πολύ αισιόδοξο για το μέλλον του ελληνισμού παγκοσμίως. Δείτε τι έχει να πει ο κύριος Κουλούρας για την ομογένεια και ευχόμαστε να τον δούμε σύντομα στην Αμερική με μια νέα συναρπαστική παράσταση. Ήταν ένα από τα ακριβά μου όνειρα να βρεθώ στην Αμερική και μάλιστα στη Νέα Υόρκη. Αυτή την πόλη των πόλεων, τη Μητρόπολη των πόλεων. Και το κατάφερα ένα φθινόπωρο του 2011, όταν ήρθαμε με την ομάδα Καβάφης να παρουσιάσουμε την παράστασή μας ΚΠ Καβάφης απ' έξω και τραγουδιστά για τους ομογενείς μας στο Σταθάκιο Πολιτιστικό Κέντρο της Ομοσπονδίας των Ελληνικών Σωματείων της Νέας Υόρκης. Ήταν μια μαγική στιγμή για μας και εύχομαι και ελπίζω ότι το ίδιο μαγική υπήρξε για τους ομογενείς μας. Και αυτή τη στιγμή ξαναεπανελήφθη στο σπίτι των Χιωτών όταν ήρθαμε και έπαιξαμε ένα αφιέρωμα για τον Νίκο Γκάτσο, για το The Greek Children's Fund, τα παιδάκια με καρκίνο της Αμερικής. Και μετά επανελήφθη το 2017 ξανά στο Σταθάκιο Πολιτιστικό Κέντρο και στο σχολείο, το ελληνικό σχολείο του Αγίου Δημητρίου. Έχω τη χαρά και την τύχη να είμαι επικεφαλής 3 μουσικοποιητικών ομάδων με τις οποίες γυρίζω με τον κόσμο. Τις ομάδες Νίκος Γκάτσος, Κωνσταντίνος Καβάφης και Νίκος Καβαδίας. Κάποιοι άνθρωποι όταν φτάσαμε στη Νέα Υόρκη ήταν για μας μια μεγάλη αγκαλιά. Η πιο μεγάλη αγκαλιά, ας πούμε, για μας, που ήταν 3 φορές ανοιχτή και πολύ ζεστή, ήταν του Νίκου του Γαβαλά, αυτού του υπέροχου ομογενή μας, του Αμοριανού, ο οποίος μας φιλοξένησε στο ξενοδοχείο του στο Μανχάταν. Ο Γιώργος ο Μαντιλαράς, αυτός ο σπουδαίος αγαπημένος Συριανός της Νέας Υόρκης με τη γυναίκα του την Ειρήνη, οι οποίοι μας ανοίξαν το σπιτικό τους, την αγκαλιά τους και θα τους θυμόμαστε πάντα με ευγνωμοσύνη. Ο Γιώργος ο Κίτσιος, ο πρόεδρος του The Greek Children's Fund, άλλη μεγάλη αγκαλιά και άλλη πολύ ζεστή φιλοξενία και σπουδαία διοργάνωση. Ο Νίκος Ανδριώτης, αυτός ο Έλληνας πατριώτης, αυτή η πολύ μεγάλη καρδιά, η δωδεκανήσια καρδιά που μας αγκάλιασε και μας έβαλε στο σχολείο, το ελληνικό σχολείο του Αγίου Δημητρίου και το αισθανθήκαμε ότι είναι δικό μας σχολείο, ότι είναι δικά μας τα παιδιά και τους τραγουδήσαμε και τους απαγγείλαμε Καβάφη και Γκάτσο και ονειρευόμαστε να ξαναπάμε πάλι να τραγουδήσουμε μαζί με τα ίδια τα παιδιά αυτά και τον κύριο Νίκο Ανδριώτη. Πιστεύω ότι η ομογένεια, η ελληνική ομογένεια είναι το πιο ακριβό κομμάτι της πατρίδας μας. Αυτοί οι άνθρωποι πραγματικά φυλάγουν θερμοπύλες και δυναμώνουν την πατρίδα μας και την κάνουν να ελπίζει όντας στο εξωτερικό. Και ένας από τους σκοπούς των ταξιδιών μας στο εξωτερικό είναι ακριβώς αυτό. Να κάνουμε τους ομογενείς μας και ειδικά τους νέους ανθρώπους να αγαπήσουν αυτή τη γλώσσα, την πιο πλούσια γλώσσα του κόσμου. Εμείς βασίζουμε την ύπαρξή μας σε ένα πολιτισμό, το πιο όμορφο πολιτισμό του κόσμου, στην πιο όμορφη ιστορία, στην πιο όμορφη γλώσσα. Θα πρέπει λοιπόν να κάνουμε τα πάντα, και η πολιτεία και η εκκλησία και οι Έλληνες όπου γης ως πολίτες, για να διατηρήσουμε αυτές τις αξίες, αυτές τις παραδόσεις και αυτή τη γλώσσα. Ζω στη μεσαιωνική Άνω Σύρο, ένα οικισμό ιστορικό. Η Άνω Σύρος, όπως και όλες οι Κυκλάδες σχεδόν, ήταν στο φέουδο του Μάρκου Σανούδου, επί Φραγκοκρατίας. Κατάφερε η Σύρος να μην δεχτεί το πόδι Τούρκου κατακτητή και έτσι να βοηθήσει και την Επανάσταση του 1921 και ειδικά την Κρητική Επανάσταση. Από την καταστροφή της Χίου και των Ψαρών το 1822, καθημαγμένοι οι Χιώτες και οι Ψαριανοί ζήτησαν
θαλποροί και φιλοξενία στη Μύκονο, στην Τίνο, στην Άνδρο και στη Γαία. Δεν τους δεχτήκαν, τους διώξανε και ήρθαν στη Σύρο, όπου η Σύρος τους άνοιξε ευτυχώς μια μεγάλη αγκαλιά. Εγκαταστάθηκαν αυτοί οι έξυπνοι, προκομμένοι χιώτες και ψαριανοί, μετέφεραν την αγάπη τους για το εμπόριο και την προκοσύνη τους και μέσα σε 5 χρόνια πέτυχαν ένα μέγα θαύμα, να δημιουργήσουν από το μηδέν μια πόλη μαϊκή, την Ερμούπολη. Η Ερμούπολη, η οποία εξήγαγε πολιτισμό. Ανακάλυψα προσφάτως προϊόντα από την πρώτη αλλουργία της Ελλάδος, ιδρυθήσα το 1870 εν Σύρο, όπως γράφουν και τα επιστολόχαρτα. Έχει κλείσει από το 30 και όλα αυτά που βλέπετε είναι τα τελευταία τεχνουργήματα αυτής της αλλουργίας. Απολαύστε. Η σύγχρονη Σύρος έχει μαγικές παραλίες, μοναδικές και παρθένες παραλίες. Έχει το μεσαιωνικό οικισμό της Άνω Σύρου με τα στενάδια της, που είναι η πατρίδα του Μάρκου του Βαβακάρη, εκεί πρωτοτραγούδησε ο Μάρκος, ο Βαβακάρης. Έχει την νεοκλασική Ερμούπολη, που είναι ένα θαύμα αρχιτεκτονικής, με το αριστούργημα του Τσίλερ, το δημαρχείο μας, το θέατρο Απόλλων του Σαμπό. Έχει μια γαστρονομία μοναδική, γιατί τα προϊόντα της είναι μοναδικής νοστιμιάς, έτσι. Ό,τι βγάζει, λένε, η Σύρος είναι ό,τι πιο νόστιμο υπάρχει στον κόσμο. Είμαι ο Αλέξης, ήμουνα στην Αμερική και σας περιμένουμε όλους στη Σύρο γιατί έχουμε το καλύτερο φαγητό. Οι επιχειρηματίες στο νησί έχουν αποφασίσει ό,τι σερβίρουν, ό,τι προσφέρουν να είναι ποιοτικό. Έτσι χρησιμοποιούν το καλύτερο λάδι, την καλύτερη ντομάτα, την καλύτερη πατάτα. Ό,τι φτιάχνουν είναι πραγματικά πρότυπο γαστρονομικής προσέγγισης. Είμαι υπερήφανος που έχω γνωρίσει από κοντά τις αρετές του DNA. Είμαι θαυμαστής. Πραγματικά είναι μια υπέροχη δουλειά. Είναι κάτι που έλειπα από τον ελληνισμό μας και ειδικά τον απόδημο ελληνισμό. Πιστεύω ότι θα απλώσει τα φτερά του σε όλο τον κόσμο. Αγγίζουν τόσο πολύ την τελειότητα οι παραγωγές του. Εύχομαι να έχει καλή τύχη και καλή συνέχεια, που είναι βέβαιο για μένα αυτό. Το διπορικό του Hellenic DNA στην φανταστική Σύρο συνεχίζεται. Ο Γιώργος Μανδυλαράς, ο ομογενής με πολυετή προσφορά στον ελληνισμό από το αγαπημένο του νησί τη Σύρο, μας διηγείται με ποιον τρόπο ερωτεύτηκε και παντρεύτηκε τελικά την Έλληνο-Αμερικανίδα σύζυγό του και λόγω αυτής βρέθηκε στην Αμερική. Έρχεται κάθε χρόνο στην αγαπημένη του Σύρο, ενώ για την Ελλάδα πιστεύει πως είναι ευλογημένη από το Θεό, πως είναι διάσπαρτη με φυσικές ομορφιές και έχει έναν ουρανό καταγάλανο. Αυτό όμως που την κάνει μοναδική είναι οι άνθρωποι της. Συναντήσαμε τον κύριο Μανδυλαρά με την σύζυγό του στην παραλία Κίνη, λίγα χιλιόμετρα μακριά από την πρωτεύουσα του νησιού, Ερμούπολη. Δείτε τι είπαν στην κάμερα του Hellenic DNA. Οι Έλληνες πάντα έχουν την Ελλάδα σαν μητέρα. Είμαι πολύ υπερήφανος για τους Έλληνες και αυτά που έχουν προσφέρει για την Ελλάδα. Ο Έλληνας έχει κάτι που δεν το έχει ο άλλος λαός. Την οικογένεια. Μεγάλωσα στη Σύρο, γεννήθηκα στη Σύρο. Στην Ερμούπολη κάτω. Στο επάγγελμα ήμουν ναυτικός. Το 1971, το καλοκαίρι, πήγα στην Πλάκα επάνω. Σε μια δισκοτέκ, Λατίνος λεγόταν. Και εκεί γνώρισα κάτι κορίτσια που ήταν από το Αμερικάνικο κολέγιο και μέσα κορίτσια ήταν η γυναίκα μου. Και από τότε ξεκίνησε όλη η ιστορία. Το 1978 παντρεύτηκα και αποφάσισα να έρθω στην Αμερική. Ξεκίνησα από το μηδέν. Δίχως τη γλώσσα, δίχως νοοτροπίες, δίχως... Είχα τη γυναίκα μου πάντα δίπλα μου, με βοηθούσε. Σιγά σιγά μπήκα στις μπογιές, μετά από τις μπογιές έκανα εταιρεία δικιά μου στο Κοστρόξιο, μετά μπήκα στα ρέστορα. Πριν 20 χρόνια άνοιξα εγώ το Κυκλάδες, το είχα 8 χρόνια, ύστερα το έδωσα στον Αντρέα και άνοιξα το Σύρος στο Νιου Τζέρσι.
Η γυναίκα μου δούλευε 37 χρόνια με την Ολυμπιακή. Και ερχόμαστε τακτικά κάθε καλοκαίρι, ερχόμαστε εδώ πέρα, τα παιδιά μεγαλώσαν εδώ τα καλοκαίρια όλα. Ήρθε η εποχή που θέλαμε να κάνουμε ένα σπίτι. Είχα σπίτι κάτω στην Ερμούπολη, αλλά μ' άρεσε το κίνη. Το βρήκε το οικόπεδο η γυναίκα μου και εκεί επάνω το χτίσαμε το σπίτι μας. Η εκκλησία μας έχει ενώσει, εκεί είμαστε όλοι μονιασμένοι, εκτός Ελλάδος είναι η εκκλησία μας. Η ελληνική γλώσσα είναι μεγαλύτερη δύναμη του ελληνισμού μας. Η γνώμη δική μου είναι ότι η Ελλάδα θα αλλάξει νοοτροπία και θα είναι πολύ καλή ευκαιρία να έρθουν οι Ελληνοαμερικάνοι, προπαντός εκεί που ζω, να πάρουν τη χώρα μας προτού την πάρουν οι Γερμανοί και οι Ολλανδοί. Εύχομαι στο Hellenic DNA να ανοίξει η ομπρέλα του σε όλο τον κόσμο. Όπου και να βρεθείς θα ακούσεις το καλημέρα. Είναι σε όλο τον κόσμο. Ιδηλιακό τοπίο με θέα το απέραντο γαλάζιο. Αμοργός και Αιγιάλη, ένα νησί με ενέργεια που αξίζει τον κόπο να ταξιδέψεις 11 ώρες από το λιμάνι του Πειραιά για να φτάσεις. Η Αμοργός, όσο μικρή και αν δείχνει, δεν είναι για μία φορά. Ένα από τα πιο εκπληκτικά μοναστήρια, αυτό της Παναγίας της Χοζοβιώτισσας, βρίσκεται στην Αμοργό. Θα κουραστείτε λίγο από τα 400 περίπου σκαλοπάτια, αλλά αξίζει τον κόπο να το δείτε από κοντά. Η χώρα της Αμοργού, απλά μαγική, με χιλιάδες νέους να στείνουν κομπανίες και να τραγουδούν τσιτσάνι και βαμβακάρι στα ολόλευκα πλακόστρωτά της. Η Αιγιάλη, το δεύτερο λιμάνι της Αμοργού, φημίζεται για την ζωντάνια της, τις περίφημες αμμουδιές της και τα απίστευτα ηλιοβασιλέματα. Εκεί συναντήσαμε την Έλληνο-Αμερικανίδα κυρία Γιαννοπούλου από το Newark του Νιου Τζέρσι, που ζει πλέον μόνιμα στην Αμοργό. Και μας μιλάει για τα σχέδιά της να δημιουργήσει μια νέα ταινία που θα προβάλλει την Αμοργό 30 χρόνια μετά το απέραντο γαλάζιο του Λινκ Μπεσόν. Είμαι η Ειρήνη Γιαννακοπούλου. Το όνομα του συζύγου είναι Γιαννακόπουλος. Κανονικά είμαι η Ειρήνη Γαβαλά, το πατρικό μου. Γεννήθηκα στην Αμοργό και στην ηλικία των 12 έφυγα και πήγα Αθήνα, όπου έμεινα με μία θεία μου για να πάω γυμνάσιο. Διότι στην Αμοργό, παρότι υπάρχει το πρώτο γυμνάσιο στην απελευθερωμένη Ελλάδα, έπρεπε να πάμε πάνω από το βουνό, 4 ώρες περπάτημα. Και έτσι η καλύτερη λύση ήταν να βρεθώ στην Αθήνα με μία θεία μου. Στην ηλικία των 18 χρονών παντρεύτηκα τον άντρα μου, τον Νικήτα, ο οποίος είχε πάει ήδη στην Αμερική 2 χρόνια πριν και διαλληλογραφίας, γνωριζόμασταν εννοείται από πριν, αλλά διαλληλογραφίας κανονίστηκε ο γάμος και βρέθηκα στην Αμερική στην ηλικία των 18 χρονών και άρχισα αμέσως εργασία σε μια ελληνική κοινότητα, στην κοινότητα του Αγίου Νικολάου στο Newark, του Νιου Τζέρσι, επειδή γνώριζα αγγλικά και ελληνικά. Πρέπει να σας πω ότι ο άνδρας μου είχε πάει με δανεικά εισιτήρια όταν ξεκίνησε. Ήταν πολύ δύσκολα τα χρόνια τότε. Η πρώτη μας δουλειά, δική μας δουλειά, ήταν ένα self-service laundry. Και σύντομα πήραμε ένα delicatessen, σούπερ μάρκετ, δική μας επιχείρηση, και στη συνέχεια πήραμε και μία πιτσερία. Και αυτές ήταν οι δουλειές μας στην Αμερική. Πήγαμε πάρα πολύ καλά, αλλά επειδή πάντα είχαμε το νου μας στην Ελλάδα, στο νησί μας, στη γενέτειρα, γιατί όπως ξέρετε εμείς οι Έλληνες είμαστε δεμένοι με τις ρίζες μας, θελήσαμε να γυρίσουμε όταν τα παιδιά μας πρόκειται να πάνε σχολείο. Θεωρώ ότι στην Αμερική όποιος ζήσει παίρνει πολύ καλές βάσεις για την επαγγελματική του ζωή. Και βέβαια έχουμε γίνει και Αμερικανοί πολίτες, και εμείς και τα παιδιά μας που γεννήθηκαν εκεί. Οι Έλληνες μεταξύ τους ήταν αγαπημένοι, γινόταν τόσες πολύ ωραίες εκδηλώσεις, τόσες πολλές εκδηλώσεις, τα φεστιβάλ, τα παζάρια, οι γιορτές των εκκλησιών, οι γειτονικές εκκλησίες συνεργαζόταν, η Φιλόπτωχος, η ΑΧΕΠΑ, Mr. and Mrs.
Daughters of Penelope, Son of Pericles, θυμάμαι τόσα πολλά και ήταν όλα τόσο ωραία, περάσαμε πανέμορφα και τα θυμόμαστε με πολύ αγάπη. Στο σημείο που όταν ήρθαμε στην Ελλάδα τα πρώτα χρόνια νομίζαμε πως ήμασταν ξένοι και άγνωστοι. Ενώ εκεί πέρα πραγματικά νιώθαμε σαν μέρος μιας μεγάλης οικογένειας. Πραγματικά επειδή αγαπούμε το νησί μας, θεωρήσαμε πως αυτό είναι το μέρος που μπορούμε να κάνουμε κάτι για μας, για την οικογένειά μας, αλλά και για το νησί μας. Όταν ήρθε εδώ στην Αμοργό ο δρόμος, δηλαδή όταν ολοκληρώθηκε η σύνδεση της Αμοργού, των χωριών της Αμοργού από το ένα λιμάνι στο άλλο, τότε ήρθε και ο ηλεκτρισμός στην περιοχή μας και τότε αποφασίσαμε να κάνουμε ένα ξενοδοχείο, διότι προέκυψε ένας χώρος που θεώρησε ο άνδρας μου ότι είναι πολύ ωραίο μέρος για ξενοδοχείο. Και ενώ δεν ήταν ακριβώς το πρόγραμμα να κάνουμε ένα δικό μας ξενοδοχείο, ήταν στο πρόγραμμα να δουλέψουμε με την οικογενειακή επιχείρηση, ξεκινήσαμε αυτό, που ήταν ένα πάρα πολύ μεγάλο τόλμημα για την εποχή, ήταν ένα μεγάλο ρίσκο. Το Αιγέλης για μένα και για την οικογένειά μου είναι η ζωή μας, είναι σαν να είναι το παιδάκι μας, είναι το σπίτι μας όπου φιλοξενούμε τον κόσμο που έρχεται. Δεν αισθάνονται σαν ότι πάνε σε ένα πρόσωπο ξενοδοχείο, παρά ότι πάνε σε ένα φιλικό περιβάλλον. Επειδή η ταινία «Το απέραντο γαλάζιο», The Big Blue, πραγματικά έχει βοηθήσει τα μέγιστα στην ανάπτυξη του τουρισμού της Αμοργού και παρότι έχουν περάσει 30 χρόνια εξακολουθεί να φέρνει κόσμο για να δούνε το νησί, την Αμοργό, θεωρούμε ότι τώρα είναι καιρός να γίνει μια άλλη ταινία, αυτού όμως του μεγέθους και αυτής της δυναμικής και υπάρχει πραγματικά μια ιστορία. Η ιστορία στην οποία αναφερόμαστε λέγεται «Σταυροδρόμοι ψυχών» ή στα αγγλικά The Crossing Souls και είναι ένα βιβλίο της Χρυσίδας Δημουλίδου που είναι μια πολύ γνωστή συγγραφέα στην Ελλάδα. Έχουμε τα δικαιώματα του βιβλίου και θέλουμε τώρα να βρούμε τα κατάλληλα άτομα, τους παραγωγούς και όλα αυτά προκειμένου να την προχωρήσουμε. Χαιρετισμούς να στείλουμε παντού. Έχουμε φίλους σε όλη την Αμερική, στην Ουάσιγκτον, την οικογένεια Δρακάκη, στο Νιου Τζέρζι την οικογένεια Κεφάλι, στη Νέα Υόρκη την οικογένεια Καρόνι, Γαβαλάς. Στέλνουμε τους χαιρετισμούς μας, την αγάπη μας και θα είναι χαρά μας να τους υποδεχθούμε στην Αμοργό. Και κάπου εδώ, κυρίες Δεσποινίδες κύριοι, έφτασε και σήμερα στο τέλος του το 7ο κατά σειρά μηνιαίο δελτίο του Hellenic DNA. Η εξέλιξη της τεχνολογίας και των πολυμέσων δίνει την δυνατότητα στους θεατές του Hellenic DNA να το παρακολουθούν παντού και να βιώνουν ό,τι ακριβώς συμβαίνει στους Έλληνες και την ελληνική κοινότητα της διασποράς. Αυτή είναι και η μαγεία του διαδικτύου. Να ευχαριστήσουμε τους συνεργάτες μας, τους χορηγούς μας, αλλά και τους χιλιάδες τηλεθεατές μας που μας παρακολουθούν. Το Hellenic DNA ξεκίνησε έχοντας μία και μοναδική αποστολή: να διαδώσει στον απανταχού ελληνισμό της δράσης των Ελλήνων της Διασποράς με την χρήση ποιοτικής εικόνας και επαγγελματικού ήχου. Συνεχίζουμε με πλούσια ρεπορτάζ και πολλές αποκλειστικές συνεντεύξεις ομογενών, οι οποίοι μπορεί να δημιουργούν μακριά από την πατρίδα τους, αλλά έχουν μέσα τους πάντα και παντού την Ελλάδα. Μην ξεχνάτε, όλα τα θέματα ξεχωριστά αλλά και ολόκληρες τις εκπομπές μπορείτε να τις παρακολουθήσετε στο website αλλά και σε όλα τα social media του Hellenic DNA, μεταφρασμένες σε 2 γλώσσες, ελληνικά και αγγλικά. Τα λέμε τον Οκτώβριο. Χαίρετε!